Πότε πυροσβεστικά υπάρχουν. Κόπη μια ζωή, φίλε. Παραιτηθείτε! Κάψατε όλη την Ελλάδα! Σε 0 χρόνο περικυκλώθηκε το χωριό. Είναι ακριβώς αυτό που δείχναμε και νωρίτερα. Είναι ένα σπίτι, βλέπετε εδώ τα παιδιά, τους εθελοντές, νέα παιδιά. Γιατί το σπίτι κινδυνεύει άμεσα. Γεννήθηκα σε έναν πλανήτη όπου κάθε μέρα βιάζεται. Πριν γεννηθώ, τώρα που ζω και δεν ξέρω αν θα τον προλάβουν τα παιδιά μου ζωντανό. Ανησυχία, ελπίδα, φόβος και αισιοδοξία. Έννοιες αντίθετες, ουσιαστικές. Δεν έχει έρθει ένα πυροσβεστικό, δεν έχει έρθει ένα αεροπλάνο να σβήσει τίποτα. Μας αφήσαν να καούμε. Είπα να ψάξω, είπα να ασχοληθώ, είπα να βρω τον εαυτό μου. Είπα να σώσω ό,τι μπορώ, ό,τι υπάρχει μέσα σε μυαλά που ακόμα δεν έχουν βιαστεί. Μα πάνω απ' όλα είπα να μην καώ. Έξω το σπίτι μας, γαμώ την τρέλα μου, καήκαμε. Το ξεκίνημα της διαδρομής οδήγησε στο δραματικό, περιοχή της Αττικής. Μέρος που χτυπήθηκε από τη φωτιά στο παρελθόν. Μέρος που έβλεπε άλλες περιοχές να γίνονται στάχτη, να δίνουν στο τέρας ψυχές. Ο Λευτέρης μας περιμένει. Γενικός Διευθυντής Δασών και Προστασίας Φυσικού Περιβάλλοντος για πολλά χρόνια, σε σύνταξη πια. Ένας εκλεκτός που ήταν στην πρώτη γραμμή για 36 χρόνια. Με την πότα του και μια φούντα πάλευε με το τέρας. Ξεκινάμε λοιπόν. Όταν πέρναγε αυτός ο νόμος για τη μεταφορά της δασοπυρόσβεσης στην πυροσβεστική, είχαν κληθεί διάφορες παράγοντες στη Διακομματική Επιτροπή της Βουλής να πούν τις απόψεις τους. Μεταξύ αυτών, σαν προϊστάμενος της Διεύθυνσης Προστασίας, είχα κληθεί κι εγώ. Εκεί λοιπόν είχα πάει με επεξεργασία πλήρη των στοιχείων των τελευταίων 10 ετών για τις πυρκαγιές και μέσα από τη στατιστική επεξεργασία αποδεικνύαμε ότι τα αποτελέσματα ήταν θεαματικά. Όταν μίλησε, θυμάμαι, ο επικεφαλής της πυροσβεστικής υπηρεσίας και είπε ότι είναι έτοιμοι να αναλάβουν τη δασοπυρόσβεση και ήρθε η σειρά μου να μιλήσω, τον ρώτησα λοιπόν, διαζώσεις, αυτή τη στιγμή ας υποθέσουμε ότι γίνεται πυρκαγιά στο Μαλεζί Μαραθώνος. Εσείς σαν πυροσβεστικοί ξέρετε που είναι το Μαλεζί Μαραθώνος ή θα πηγαίνετε με το πυροσβεστικό και θα ρωτάτε ανά 30 μέτρα, ρε παιδιά, που πέφτει το Μαλεζί. Μπορεί να περάσουν και μισή και μία ώρα για να βρείτε που είναι το Μαλεζί. Θυμάμαι τότε ότι ο υπουργός που ήταν στο πάνελ σηκώθηκε, πήγε στο πίσω μέρος, πήρε το κινητό και την άλλη μέρα εγώ έφυγα από τη Διεύθυνση Προστασίας. Αυτή ήταν η απάντηση του. Γιατί έκανες τέτοια σκληρή ερώτηση? Θα χρειαστεί χρόνος. Πρέπει να μάθουν οι άνθρωποι να διαβάζουν χάρτες. Πρέπει οι άνθρωποι να μάθουν τις περιοχές. Πρέπει να μάθουν ποιο καίγεται πιο γρήγορα, το Πεύκο ή το Πορνάρι. Το Πορνάρι ή το Κυπαρίσι. Ο πυροσβέστης δεν έχει διδαχθεί τη δασοπυρόσβεση. Θα είναι γραμμένα στα πρακτικά της Βουλής. Εάν δεν δώσετε ένα μεταβατικό στάδιο να ενημερωθεί η πυροσβεστική τουλάχιστον 2 ετών, θα καεί απ' άκρου εις άκρον η Ελλάδα. Την άλλη χρονιά κάει και η Πελοπόννησος.
Εκείνη την εποχή, με την αποκέντρωση με τις 13 περιφέρειες που δημιουργήθηκαν, η πυροσβεστική ήθελε να δράξει την ευκαιρία και να κάνει πυραμίδες σε κάθε περιφέρεια. Και αυτό το κατάφερε. Έβαλε έναν συνταξιούχο πυροσβέστη, ο οποίος έκανε 3 επιστολές σε κόλλες αναφοράς προς τον τότε Υπουργό Γεωργίας, όπου έλεγε ότι αν δεν φύγει η δασική υπηρεσία θα καεί όλη η Ελλάδα, μόνο το πυροσβεστικό σώμα έχει στρατιωτική δομή και μπορεί να αντιμετωπίσει τις πυρκαγιές κτλ. Αυτές οι επιστολές ερχόταν σε μένα σαν Διευθυντή Προστασίας Δασών, τις χρέωνα στον αναπληρωτή τότε της διεύθυνσης και το τμήμα το αρμόδιο έκανε λεπτομερές ενημερωτικό σημείωμα προς τον Υπουργό. Είχαμε γράψει ότι αυτά δεν ευσταθούν, ότι οι πυρκαγιές αντιμετωπίζονται έχοντας εμπειρία και στο κάτω-κάτω πανεπιστημιακά μόνο οι δασολόγοι και οι δασικοί υπάλληλοι είχαν διδαχθεί τη δασοπυρόσβεση. Δεν είναι σπάω ένα τζάμι, πετάω μια μάνικα μέσα και ρίχνω νερό όπως ένα σπίτι και λέω ότι είμαι πυροσβέστης. Έχεις να κάνεις με χιλιόμετρα. Έχεις να κάνεις με τους 3 παράγοντες της πυρκαγιάς που είναι η καύσιμη ύλη, ο αέρας, η θερμοκρασία. Πρέπει να παίρνεις γρήγορα αποφάσεις. Το να πηγαίνεις με ένα πυροσβεστικό και να λες να ρίξω νερό και έφυγα, δεν είναι έτσι η αντιμετώπιση των πυρκαγιών, των δασικών τουλάχιστον. Τα τελευταία 18 χρόνια έχουν καεί περισσότερα από 10 εκατομμύρια στρέμματα δάσους βάσει στατιστικών. Φοβάμαι ότι οι επόμενες γενιές το μόνο που θα καταφέρουν να δουν είναι τα αποτελέσματα αυτής της καταστροφής. Στάχτες από καΐδια, ελπίζοντας ότι κάποια μέρα θα ξαναγίνουν δάσος. Στο νέο Βουτσά είναι τάπτυνο, εδώ υπάρχει σοβαρότατο πρόβλημα από καπνούς και έντονα απαραίτητος οι δυνάμεις του νέου Βουτσά. Πολλές πυροσβεστικές οχυφώτα ανέβουν προς τα δω. Μέχρι πότε θα συνεχίζεται αυτό? Υπάρχει δικαιολογία? Όλα μου μοιάζουν πως η οικολογική καταστροφή έχει ως επίκεντρο τον άνθρωπο. Δεν μπορεί να πει κανείς αν υπάρχει δικαιολογία ή όχι. Την αντιμετώπισε ναι ή όχι αποτελεσματικά? Όχι, δεν την αντιμετώπισε. Η πυρκαγιά αυτή ήταν απαράδεκτη στην αντιμετώπιση της. Λες και ήταν αδέσποτη τελείως. Πήγαινε προς όλες τις κατευθύνσεις. Σχεδόν οι δυνάμεις περιοριστήκαν να αντιμετωπίζουν την πυρκαγιά στο Βαρνάβα. Αυτή έφυγε προς όλες τις κατευθύνσεις ανεξέλεγκτη και δεν έβλεπαν πλέον τι γίνεται σε όλο το μέτωπο. Τα μέτωπα περπατάγανε μόνα τους.
Επειδή είχα αντιμετωπίσει όταν υπηρετούσα και στο Καπαδρίτη πολλές πυρκαγιές που είχαν γίνει στην περιοχή του Βαρνάβα, πάντα οι πυρκαγιές σταματάγανε τουλάχιστον στη λίμνη. Το περίεργο είναι πως ξεπέρασε κάποιες περιοχές που ήταν φράγματα για την πυρκαγιά. Δηλαδή το φράγμα και η λίμνη του Μαραθώνα, για να περάσει φωτιά για μένα είναι ανεξήγητο. Πήγα και έκανα αυτοψία εγώ και είδα σε ορισμένα σημεία πέρασε δηλαδή από 13-14 μέτρα δεξιά του φράγματος. Ήμαρτον. Αυτά τα πράγματα δεν γινότανε ποτέ. Αλλά και στο Διόνυσο ακόμα, που πέρασε από τη μεριά του Διονύσου η φωτιά, πολλές φωτιές είχαν γίνει στην περιοχή του Διονύσου, δεν πηγαίνανε προς το Πεντελικό και να αναπτυχθούν ανεξέλεκτες και να πέσουν στην πίσω μεριά του Πεντελικού. Αυτό το πράγμα ήταν ακατανόητο. Δεν υπήρχαν δυνάμεις. Οι δυνάμεις είχαν επικεντρωθεί κάπου αποκλειστικά και παρατάγανε τα μέτωπα τα άλλα. Όλα αυτά ήταν λάθος συντονισμός. Λάθος συντονισμός. Δεν υπήρχε συντονισμός. Γι' αυτό και τα πρώτα χρόνια υπήρξαν τα ατυχήματα. Η πυροσβεστική έχασε ανθρώπους από το κακό συντονισμό. Αν δώσεις μια εντολή εσφαλμένη, σημαίνει ότι έκαψες 3, 4, 5 άτομα. Να μην λέμε ψέματα, είχαν αποφασίσει οι κύριοι φωτιά να σβήσει στο Αιγαίο. Όλα τα άλλα είναι παραμύθια. Σε ένα ολόκληρο χωριό που απειλεί να καεί έχουν στείλει ένα πυροσβεστικό από το πρωί. Είχε μικροεστίες και χαζεύανε όλοι απάνω στο γήπεδο. Είχαμε γεώτρηση, πυρόσβεση. Μπορούμε να γεμίσουμε πυροσβεστικά. Πού είναι? Είχαμε κρουνούς έξω το σπίτι μας. Καήκαμε. Τις δυνάμεις που εμπλέκονται στην πυρκαγιά τις ζητάει ο ίδιος ο συντονιστής. Ο συντονιστής σημαίνει να έχει φτάσει σε μια πυρκαγιά, να εκτιμήσει την εξέλιξή της άμεσα. Δηλαδή μιλάμε για τα πρώτα 5 λεπτά. Πού θα πάει, προς τα πού θα πάει. Θα εκτιμήσει τα καιρικά φαινόμενα, την καύσιμη ύλη που υπάρχει. Θα ζητήσει δυνάμεις, αλλά θα προνοήσει άμεσα από την ώρα που πήγε τι θα γίνει το βράδυ. Γιατί σου λέει εγώ δεν θα τη σβήσω όλη τη μέρα τη φωτιά, δεν θα προλάβω να τη σβήσω, δεν μπορέσω. Η φωτιά σβήνει μόνο τα βράδια. Την ημέρα, όταν μάλιστα φυσάει και ο αέρας, για λόγους ασφαλείας δεν μπορείς να κάνεις άπλωμα στα θέματα της αντιμετώπισης. Εμένα η εμπειρία μου αυτό μου λέει. Μέσα στη νύχτα βλέπεις τη φωτιά. Την μέρα μπορεί να καείς. Η ακτινοβολία είναι τεράστια όταν το καλοκαίρι είναι 40 βαθμοί και η φωτιά μπορεί να είναι δίπλα σου, να φαίνεται ότι είναι δίπλα σου, αλλά βλέπεις ξαφνικά το δέρμα σου να ξεφλουδίζει. Δεν βλέπεις την πυράκτωση του αέρα. Το βράδυ όμως, μετά τις 9-10 το βράδυ, μέχρι το πρωί η φωτιά σβήνει. Πάντα σβήνει. Διότι πέφτει, είναι στους 70 πόντους το πολύ, με κάποιες εξάρσεις. Εκεί αντιμετωπίζεται με τα χέρια. Με τα χέρια, με τα άρβιλα. Ζητάς λοιπόν από νωρίς, πριν αρχίσει να πέσει το βράδυ, ότι πρέπει να έχεις τουλάχιστον 70, 80, 90, 100 στρατιώτες, οι οποίοι πρέπει να έχουν ανά 10 άτομα έναν επικεφαλής, θα τους απλώνεις ανά 10 μέτρα στο σβησμένο. Είναι βασικός παράγοντας να μην έχεις πίσω σου αναζωπυρώσεις. Εκεί κινδυνεύεις να εγκλωβιστείς και εσύ ο ίδιος. Δηλαδή εκεί που σβήνεις να μην προλάβεις και να είσαι εγκλωβισμένος και να σε κάψουν.
Είναι δύσκολο πράγμα ο συντονισμός. Εάν έρχονται τρίτοι, μόνοι τους παίρνουν πρωτοβουλίες, οι οποίοι δεν είναι αρμόδιοι για να συντονίζουν και στέλνουν δυνάμεις, κάνουν λάθος πολύ μεγάλο. Τραγικό μάλιστα για την κατάσταση μιας πυρκαγιάς. Όταν εμπλέκονται τα μέσα της αεροπυρόσβεσης, χωρίς να τα έχει ζητήσει ο συντονιστής, συνήθως αποσπώνται οι επίγειες δυνάμεις από την κατάσβεση, φοβόνται μήπως πέσουν νερά πάνω τους ή μήπως χτυπήσουν και τραυματιστούν και οι φωτιές αναπτύσσουν μέτωπα. Δεν μπορείς να κάνεις εξυπαρχής κατάσβεση χωρίς επίγεια μέσα. Το να στέλνεις 30 και 40 αεροπλάνα και να αλωνίζουν μόνα τους μέσα μάλιστα σε πευκοδάση που δύσκολα μπορείς να εντοπίσεις που είναι η φωτιά, εκεί λοιπόν πρέπει να υπάρχουν πρώτα επίγειες δυνάμεις. Στις περιπτώσεις της πυροσβεστικής, πρώτη φορά βλέπω εγώ να μην πηγαίνουν ποτέ επίγειες δυνάμεις. Πηγαίνουν μόνο τα πυροσβεστικά της πυροσβεστικής, όπου υπάρχει άσφαλτος, όπου φτάνει το λάστιχο του πυροσβεστικού, κοιτάνε να ρίξουν νερό και τίποτα άλλο. Δεν μπορείς, αν δεν πας να δεις τη πυρκαγιά και να ελέγξεις και να εκτιμήσεις, να ζητήσεις αέρια μέσα. Ο κάθε βουλευτής, ο κάθε κοινοτάρχης, ο κάθε αυτό παίρνει τηλέφωνο και τους στέλνουν αεροπλάνα. Ο άλλος το βλέπει ότι είναι και ένα μέσο που καλό είναι το παιδί στο χωριό να το βλέπει. Να βλέπει ότι υπάρχουν και αεροπλανάκια και πετάνε. Ο πολιτικός το βλέπει από άλλη σκοπιά. Βλέπει ότι εγώ φροντίζω. Έχω τα αεροπλανάκια να τους σβήσω τη φωτιά. Πασχίζω τουλάχιστον. Συντονίζει λοιπόν ο κάθε ένας που έχει προσβάσεις στην πολιτική εξουσία. Δεν είναι έτσι τα πράγματα. Η φωτιά είναι πόλεμος. Στην αντιμετώπιση μιας πυρκαγιάς είναι άμεση επέμβαση, να πας τα πρώτα 15 λεπτά, αλλιώς μην πας καθόλου. Το δεύτερο μέλημα είναι να κοιτάξεις να μην αναπτυχθούν μέτωπα, διότι αν αναπτυχθούν μέτωπα δεν έχεις πολλές δυνάμεις για να τα αντιμετωπίσεις. Δεν μπορείς δηλαδή να διασπάσεις τις δυνάμεις σου, να τις απλώσεις σε 10 χιλιόμετρα για να αντιμετωπίσεις μια πυρκαγιά. Μετά είναι η στρατηγική πώς την σβήνεις τη φωτιά. Ό,τι δέχομαι, ότι δεν ξέρουν οι άνθρωποι να σβήνουν φωτιές. Και το λένε, η βάση δηλαδή της πυροσβεστικής ομολογεί ότι εμείς ξέραμε από δασικές φωτιές, γιατί μας εμπλέξανε. Αλλά πέρα από το σοκ που έχουν πάθει οι πυροσβέστες και δεν εμπλέκονται, δεν μπαίνουν στη φωτιά. Και αν δεν τους δώσει εντολή ο επικεφαλής, δεν μπαίνει μέσα ο άλλος τώρα. Κινδυνεύει να τον καλέσουν και σε απολογία. Γιατί μπήκες χωρίς να σου δώσω εντολή. Εμείς εκείνη την εποχή αυτά δεν τα ξέραμε. Δεν γίνεται να ρωτάω εγώ τον πυροσβέστη να του κυνηγάω και να του λέω εδώ είναι η φωτιά και γίνεται η αυλή και να μου λέει περιμένω διαταγές. Ο νομοθέτης έκανε ένα μεγάλο λάθος όταν ανέθεσε την πυρόσβεση στην πυροσβεστική. Δεν μπορείς να έχεις εφόλης της ύλης πυροσβεστικό σώμα. Να μπαίνει η φωτιά μέσα σε αστική περιοχή όπως το Μάτι, να αποσπώνται όλες οι δυνάμεις από την κατάσβεση του δάσους και τη στρατηγική που εφαρμόζαν μέχρι τότε και να αρχίσεις να κοιτάς μήπως εκραγεί το ένα λεβιτοστάσιο μέσα στο Βουτσά, στον αστικό χώρο. Εκεί έπρεπε να υπάρχει διαχωρισμός της πυροσβεστικής. Ή θα αναθέσεις την πυρόσβεση σε ένα ξεχωριστό τμήμα της πυροσβεστικής ή μην την αναθέσεις καθόλου.
Και εγώ να ήμουν πυροσβέστης, θα κοίταγα να μην καεί ένα σπίτι. Και θα την κοπάναγα από το δάσος. Πώς να το κάνουμε δηλαδή. Και αυτό γίνεται στην πράξη. Όταν μάλιστα λένε προέχει η ασφάλεια των πολιτών και η ασφάλεια της περιουσίας. Όταν υπηρετούσα εγώ στο Καπαδρίτη, πάνω από 30 άτομα δεν πηγαίναμε σε αυτές τις πυρκαγιές. Το 560 για μας ήταν νούμερο φανταστικό. Εμείς είχαμε βάλει σαν στόχο τα 15 λεπτά. Εγώ δεν πιστεύω ότι πολλές πυρκαγιές αντιμετωπίστηκαν στα 15 λεπτά, εκτός από ελάχιστες. Οι περισσότερες πάνε μετά από τα 50, μετά τα 40. Δεν μπορείς να ξεκινάς από τη Νέα Μάκρη, πηγαίνεις στο Βαρνάβα σε 15 λεπτά. Έπρεπε να είναι κάπου προς 1 χιλιόμετρο πιο εδώ από το Βαρνάβα, έπρεπε να υπάρχει μια διασπορά ενός πυροσβεστικού τουλάχιστον. Να πάει άμεσα. Γίνονται οι συνθήκες δυσμενέστερες τώρα για να σβήσεις μια φωτιά, οπωσδήποτε ναι. Αλλά αυτά όλα δεν τα σκέπτεσαι όταν σβήνεις φωτιές. Απ' τη μια παλεύεις με χειρότερες συνθήκες, απ' την άλλη όμως πρέπει να μάθεις και τεχνικές για να σβήνεις πιο καλά τις φωτιές. Δηλαδή δεν μπορείς με το λαστιχάκι που έχει το πυροσβεστικό από πίσω της μιας ίντσας να νομίζεις ότι θα σβήσεις φωτιά και δίπλα στον δρόμο, στην άσφαλτο. Θέλει να έχεις τσαγανό, να βάλεις 10 κανάβινες μεγάλες σωληνώσεις που να τις ενώσεις και να κάνεις 300-400 μέτρα δίκτυο και να σβήσεις τη φωτιά με τη μάνικα 400 μέτρα μέσα στο δάσος. Όχι να είσαι στο δρόμο, στην άσφαλτο και να λες θα σβήσω το δάσος. Ο καθένας μπορεί να λέει ό,τι θέλει και να μπορέσει να απαλύνει τα πράγματα προς την κατεύθυνση ότι κάναμε ό,τι μπορούσαμε. Δεν είναι έτσι όμως. Η φωτιά είναι ένας πόλεμος. Έχει χαθεί η μπάλα εδώ εγκλωβισμένη. Χρειαζόμαστε επιγόντως τα εναέρια. Είμαι μόνη μου εδώ και δεν έχω εγκλωβιστεί, δεν μπορώ να φύγω. Ψυχραιμία, και καίγονται όλος ο κήπος γύρω-γύρω. Είναι στη θάλασσα, στην παραλία. Στείλτε κάτι, μια έκκληση, κάποιον να τους βοηθήσει. Φουσκωτά. Το μάτι είναι μια αληθινή κόλαση αυτή τη στιγμή. Πότε δεν προλάβατε, πού είστε? Σε ποιο σημείο είσαστε? Είναι μια κοπέλα. Νομίζω ότι λένε Μαργαρίτα. Η φωτιά ξεκίνησε κάτω από τον Ταού Πεντέλης, το νοσοκομείο, πολύ κάτω, δίπλα σχεδόν στη Μαραθώνος. Το άσχημο είναι ότι εισχώρησε μέσα στο παρακείμενο οικισμό του Βουτσά. Ο Βουτσάς είναι σε σχέδιο πόλης. Εδώ υπήρχε το παράδοξο ότι ενώ η πυροσβεστική έχει αναλάβει τη δασοπυρόσβεση στις πυρκαγιές που γίνονται στα δάση, αυτή έκατσε και ασχολήθηκε με την φωτιά που εξελισσόταν μέσα στο σχέδιο. Η ενασχόληση που έγινε μέσα στο Βουτσά ήταν πάνω από 3 ώρες. Καθυστέρησε αρκετά την όλη οργάνωση της δασοπροστασίας σε αυτή την περιοχή, με αποτέλεσμα η φωτιά να εξελιχθεί και να περάσει τη Μαραθώνος και να έχει αυτά τα αποτελέσματα τα θλιβερά για τα οποία μιλάμε σήμερα. Είναι κανείς μέσα! Ήταν λάθος του συντονιστή αυτό, κατά τη γνώμη μου, διότι έπρεπε να ενημερώσει την προϊσταμένη αρχή, να ασχοληθεί αυτή με το σχέδιο πόλης, μαζί με το Δήμο της Ραφίνας, και ο συντονιστής να πάει έξω από το σχέδιο και να κάνει προληπτικές εργασίες ώστε να μην περάσει η πυρκαγιά
απέναντι από τη Μαραθώνος και να εισχωρήσει στο μάτι και να κάψει τον κόσμο. Η Μαραθώνος είναι πολύ μικρό πλάτος για να μην μπορεί να το ξεπεράσει η πυρκαγιά σε εξέλιξη. Άλλωστε, εκείνη ακριβώς τη στιγμή, απογευματινές ώρες, τα καθοδικά ρεύματα αναζωπήρωσαν προς τα κατάντι την πυρκαγιά και πέρασε τη Μαραθώνος εν ρηπή οφθαλμού. Είναι άτομα εγκλωβισμένα μέσα στο σπίτι και δεν μπορούν να βγουν. Κάνε ό,τι είναι ανθρωπίνως δυνατό. Εμείς τα αιτήματα τα παίρνουμε από κάτω. Υπουργός, γενικός, στρατηγός. 11 χρόνια έχω κάνει συντονιστικό. 11. Εκτός από της πολιτικής προστασίας. Ό,τι και να μου πεις, έχεις δίκιο. Εμάς μας είπαν ό,τι έρχεται, διώχνεται. Το μάτι, μια άλλη αμαρτία του Υπουργείου Γεωργίας παλιά, το 30, υπήρχε μια δυνατότητα αποκατάστασης ακτιμώνων καλλιεργητών στα πλαίσια της αγροτικής νομοθεσίας. Εκεί επαλωτριωνόταν εκτάσεις οι οποίες μοιραζόταν σε ακτίμονες, αλλά υπήρχε και δυνατότητα οι συνεταιρισμοί που συμπτυσσόταν τότε των ακτιμώνων να βρουν εκτάσεις, να τις αγοράσουν, και ενέκρινε ο Υπουργός Γεωργίας την αγορά αυτή, κρίνοντας μέσω του επικισμού ότι αυτοί είναι άτομα που πρέπει να αποκατασταθούν γεωργικά. Ήξεραν πολύ καλά εκείνη την εποχή ότι αυτή η περιοχή ήταν δάσος, ότι ο νόμος δεν προέβλεπε να πάνε να αποκατασταθούν εκουσίως, όπως έλεγε ο νόμος, σε δάσος, αλλά σε αγροτικές περιοχές. Δώσανε λοιπόν αυτές τις εκτάσεις εκεί πέρα με ένα σωρό παλινοδίες, δηλαδή δώσανε άδεια κατά τμήσεως, ανακαλέσανε την άδεια, την επαναφέρανε. Τελικά αφήσανε την περιοχή να εξελιχθεί και μάλιστα με ακτίμονες, εδώ είναι το τραγικό, από τα Σπάτα και από το Χαλάνδρι. Υποτίθεται ότι τους έδωσε άδεια το δημόσιο να πάνε να αποκατασταθούν γεωργικά. Πού? Σε ένα δάσος. Αυτά όλα τα τρομερά σφάλματα, όλα μαζί, συνετέλεσαν ώστε να έχουμε και αυτά τα τραγικά αποτελέσματα. Στην ουσία αυτοί που πηγαίνανε και χτίζανε εκεί πέρα, μπαίνανε σε μια μπαρουταποθήκη και χτίζανε τα σπίτια και βάζανε τα παιδιά τους. Μόνο το πρόσωπό της φαινόταν. Ήταν με όλο το προπαγκάζ μες στα κάργουνα, μες στα ποκαΐδια. Το προπαγκάζ είχε μπει και ο άντρας της. Υπάρχουν σκεπασμένα πτώματα πιο κάτω. Τελικά η εκούσια αποκατάσταση που έδωσε το κράτος να γίνει εκεί πέρα κατέληξε να γίνει οικοπαιδική οργάνωση της όλης έκτασης, προκειμένου μόνο και μόνο να τις πουλάνε σαν οικόπεδα. Άλλη ήταν η σκοπή της αγροτικής νομοθεσίας, άλλη ήταν η σκοπή των συνεταιρισμών με τα μέλη τους. Δεν μπορώ να βρω μεγάλα λάθη επιχειρησιακά. Η δικαιοσύνη θα αποφασίσει. Το θέμα είναι κατά πόσο φτάνουν στη δικαιοσύνη τα πραγματικά γεγονότα και τα πραγματικά στοιχεία τα οποία συνθέτουν την όλη εικόνα της υποθέσεως. Διότι εδώ πέρα, αν η φωτιά εισχωρεί σε σχέδιο πόλεως, με τι ασχολείται η πυροσβεστική? Ο νομοθέτης δεν το έλυσε αυτό το θέμα. Δεν είπε ότι όταν βρεις σχέδιο μπροστά σου θα ασχολείσαι με το σχέδιο. Άλλωστε, οι εκτάσεις που είναι εντός σχεδίου δεν υπάγονται στα δάση και στις δασικές εκτάσεις, είναι εκτός δασοπροστασίας. Άρα ασχολήθηκε εδώ πέρα 3 ώρες η πυροσβεστική σε χώρο εκτός δασοπροστασίας, ενώ είχε αναλάβει το έργο της δασοπροστασίας. Αυτό ο δικαστής θα το εντοπίσει? Εγώ λέω ότι δεν θα το εντοπίσει. Λόγω απειρίας. Δεν μπορείς να ασχολείσαι με το συντονισμό της δασοπυρόσβεσης και να λες θα πάω να σβήσω εκείνο το σπίτι που κινδυνεύει να καεί. Με αυτά τα πράγματα αφήστε πρώτα να προστατεύσουμε λοιπόν τις περιουσίες και να αφήσουμε τα δάση να καούν και τέλειωσε. Το Σύνταγμα δεν σε επιτρέπει να βάλεις την περιοχή στο σχέδιο, ούτε να ξαναδομηθούν τα σπίτια μέσα τα καμένα, τα οποία τα περισσότερα ήταν αυθαίρετα από πλευράς δασικής νομοθεσίας. Το ποινικά κολάσιμο για μένα είναι ότι ο Δήμος, παραδείγματος χάρη της περιοχής, από πού και ως πού έβγαζε αποφάσεις του Δημοτικού Συμβουλίου και ονόμαζε δρόμους εκεί μέσα. Αυτοί έχουν αρμοδιότητα μόνο σε αστικές περιοχές να δίνουν ονομασίες δρόμων. Ούτε αυτό θα το δει ο δικαστής. Ρητά, κατά τον νόμο, δεν νομιμοποιούνται τα αυθαίρετα μες στα δάση. Πολλές περιοχές εντός σχεδίου
θα κινδυνεύσουν. Είδατε την περίπτωση του Βαρνάβα που η φωτιά εισχώρησε στο Χαλάνδρη. Αυτά τα φαινόμενα είναι φαινόμενα για μένα τουλάχιστον απαράδεκτα. Αν στο λέγανε πριν από 15 χρόνια θα σε βγάζανε και τρελό. Το μέλλον του δασικού πλούτου, εάν δεν μεριμνήσει η πολιτεία και δεν καταλάβει τη σημασία του, διότι δεν είναι να βλέπεις μόνο πράσινο, είναι να βλέπεις τις πολλαπλές λειτουργίες του δάσους και της δασικής έκτασης. Παραδείγματος χάρη, τα αντιπλημμυρικά έργα που σχεδιάζονται τώρα να γίνουν στη Θεσσαλία, λίγοι είναι αυτοί που ξέρουν ότι αν δεν κάνεις παράλληλα αντιπλημμυρικά έργα στα ανάντι, δεν μπορείς να αρχίζεις στα κατάντι να κάνεις έργα. Αυτό είναι κανόνας, επιστημονικός. Αν λοιπόν κάνουν πάλι έργα στα κατάντι, χωρίς απάνω, στα βουνά και στους ορεινούς όγκους, να κάνουν εκεί που πρέπει, αναχλωάσεις, αναδασώσεις κτλ., θα έχουμε κάθε 10 χρόνια, κάθε 5 χρόνια, κάθε 3 χρόνια τα ίδια αποτελέσματα που είχαμε με τις πλημμύρες που γίνανε στη Θεσσαλία. Το να περιμένεις χωρίς να κάνεις τίποτα και μόνο ρίχνοντας λεφτά θα σώσεις μια κατάσταση, αυτό είναι μόνο για εργολαβίες και για business. Θα αναγκαστεί η πολιτεία με τα πλημμυρικά φαινόμενα που τώρα τελευταία αναπτύσσονται να κάνει αναδασώσεις, διότι φτάσαμε στο σημείο πλέον η φύση να μην μπορεί μόνη της να αναδημιουργεί δάσους. Φτάσαμε σε επίπεδο πλέον που οι νεοφυτίες, οι πυκνοφυτίες, ακόμα και στο στάδιο των κορμιδίων, μέχρι 10 πόντους δηλαδή τα πευκάκια, να καίγονται και να μην έχουν δυνατότητα να σπείρουν ώστε να δημιουργηθεί πάλι φυσικός ένα δάσος. Καίγονται ξανά τα καμένα. Αυτό είναι ό,τι χειρότερο. Εγώ βλέπω τώρα έτσι μακροπρόθεσμα, μετά από 20-30 χρόνια θα βλέπετε να αναλογεί για ένα πεύκο ένα πυροσβεστικό. Γιατί τόσα θα μείνουν. Αυτά όλα, αν θέλει η πολιτεία να τα κάνει, πρέπει να τα κάνει. Αν θέλει πάλι οι υποδομές να καταστρέφονται από τις πλημμύρες και να έχει χειρότερες, δηλαδή εγώ βλέπω τώρα παραδείγματος χάρη αυτή η πυρκαγιά του Βαρνάβα, σε ακραία καιρικά φαινόμενα θα έχει αρκετά θύματα. Τα προβλέπω. Η Χελιδονού σαν ρέμα δεν θα αντέξει να απορροφήσει και να με παροχετεύσει όλα αυτά τα νερά τα οποία θα συγκεντρώνονται και θα φεύγουν. Μιλάμε για ακραία φαινόμενα. Δηλαδή 4-5 ώρες ραγδαίες βροχές. Εγώ λυπάμαι περισσότερο από όλους. Από όλους λυπάμαι περισσότερο εγώ. Περνάω από καμένες περιοχές και νομίζω ότι θα πεθάνω. Περνάνε γενιές και γενιές. Κυνηγάς τον άλλο γιατί έκοψε ένα πεύκο. Κάνεις πρόληψη να μην καεί η περιοχή και ξαφνικά βλέπεις ένα έργο το οποίο έχει γίνει μέσα σε 80-100 χρόνια να γίνεται στάχτη. Λοιπόν, αυτά όλα θα πρέπει να τα δει η πολιτεία και όχι μέσω της πολιτικής προστασίας. Η πολιτική προστασία βάζει σαν κέντρο της προσοχής της τον άνθρωπο και τις περιουσίες. Εδώ δεν πρόκειται για άνθρωπο και περιουσία, πρόκειται για το ίδιο το κράτος, την ίδια την Ελλάδα. Κάηκαν τα δάση, λαοί έλεγαν κάποια οικονομικά που αφήνουν τα δάση να καταστραφούν, αργά ή γρήγορα θα τα ακολουθήσουν. Θα ακολουθήσουν και οι καταστροφές. Το κοσμάκι
Μπορεί ο κόσμος να μην αντιλαμβάνεται τι γίνεται. Σου λέει, έλα μωρέ, θα ξαναγίνουν τα δάση. Αν δεν ξαναγίνονται και τόσο εύκολα. Τα δάση που καήκανε τώρα στο Βαρνάβα φέτο, θα τα δούνε αυτοί που θα γεννηθούν γύρω στο 48-50. Το περιβάλλον δεν ζητάει πολλά πράγματα από τον άνθρωπο, ζητάει να έχει μυαλό και ότι αυτά κάποιος τα δημιούργησε για να τον συνοδεύουν, όχι να τον εγκαταλείπουν. Δηλαδή το δάσος το θέλει ο Θεός, νομίζω, να είναι ένα συμπλήρωμα του ανθρώπου στη φύση, εκεί στη ζωή που κάνει. Δεν νομίζω ότι το έδωσε για να το καίει και να το καταστρέφει. Το ίδιο του έδωσε και τις θάλασσες, το ίδιο του έδωσε και τον αέρα, να τον έχει καθαρό. Οι άνθρωποι βγάζουν τα μάτια τους μόνοι τους. Ας αναλάβουν τις ευθύνες τους.